Πάλιν λοιπόν ο Ιησούς ελάλησε προς αυτούς λέγον «Εγώ είμαι το φως του κόσμου. Όστις ακολουθεί εμέ δεν θέλει περιπατήσει εις το σκότος, αλλά θέλει έχει το φως της ζωής». Μια εκπομπή που μεταδίδεται κάθε Τετάρτη 9 με 11 το βράδυ. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο Βασίλης Παναγούλιας. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, στην ζωντανή μας την εκπομπή «Το φως του κόσμου». Σήμερα είναι Τετάρτη, 28 Ιουνίου το 2017 και με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού θα είμαστε μαζί σας μέχρι τις 11 η ώρα, εδώ η τοπική ώρα του Βελγίου, καθώς θα ανοίξουμε και πάλι απόψε το Λόγο του Θεού για να δούμε τι έχει ο Θεός να μας πει. Διότι γνωρίζουμε ότι ο Θεός είναι ζωντανός, ο Χριστός είναι ζωντανός και το Πνεύμα το Άγιο είναι ζωντανό και ο Θεός θέλει και του αρέσει να μιλάει στους ανθρώπους, του αρέσει να συστήνει τον εαυτό του σαν ένας πράος και ταπεινό πρόσωπο που είναι γεμάτος με αγάπη, με έλεος, με ελεημοσύνη, γεμάτος με συγχωρότητα, να συγχωρεί τον άνθρωπο. Και ο προφήτης λέει «Ποιος Θεός όμοιος σου που αρέσκεται», λέει, εις το έλεος. Είναι κάτι που του αρέσει του Θεού, του Πατέρα, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, να ελεεί τον άνθρωπο. Και όλοι μας σήμερα είτε θέλουμε να το δεχτούμε ή δεν θέλουμε να το δεχτούμε, έχουμε ανάγκη ο Θεός πάλι να μας ελεήσει. Έχουμε ανάγκη από τη χάρη του Ιησού Χριστού. Έχουμε ανάγκη από την παρηγοριά του Αγίου Πνεύματος. Όλοι γνωρίζουμε, ζούμε σε δύσκολες μέρες. Όλοι το αναγνωρίζουμε. Πιστοί και άπιστοι άνθρωποι το αναγνωρίζουν και το ομολογούν μόνοι τους. Άρα και εμείς σαν άνθρωποι του Θεού, πόσο μάλλον περισσότερο, θα πρέπει να προσκοληθούμε στα πράγματα του Θεού περισσότερο. Να προσκοληθούμε και στο Θεό τον ίδιο περισσότερο. Και πιο καλύτερο τρόπο, πέρα από το να ανοίγουμε την Αγία Γραφή, αλλά και ιδιαίτερα να εξετάζουμε, να μελετάμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, που είναι σωτηρία σε κάθε άνθρωπο που πιστεύει, ευχαριστούμε τον Θεό, να δούμε τι αυτό το Ευαγγέλιο, τι αυτό το βιβλίο που είναι θεόπνευστο έχει να μας πει, όχι μόνο σήμερα αλλά κάθε μέρα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Το τηλέφωνο της εκπομπής μας είναι 0495 61 55 43. Αν παίρνετε τηλέφωνο έξω από το Βέλγιο, θα βάλετε το 0032 μπροστά με τα 495 61 55 43. Περιμένουμε να μας τηλεφωνήσετε, να μας στείλετε ερωτήσεις, απορίες αν έχετε,
σχόλια απάνω στην εκπομπή μας ή κάποια προηγούμενη εκπομπή που έχετε ακούσει, ή μπορεί και κάτι τη θέμα που θέλετε να σχολιάσουμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Μπορείτε να μας το στείλετε μέσα στο μήνυμα στο κινητού, ή μπορείτε και επίσης να μας το στείλετε στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση που είναι contact facp.be. Μπορείτε να μας στείλετε μέσα από αυτά τα δύο μέσων, όπως είπαμε, τις ερωτήσεις σας, απορίες, σχόλια ή κάτι θέμα που θα θέλετε να συζητήσουμε εδώ στην εκπομπή μας. Η εκπομπή μας μεταδίδεται μέσα από το τοπικό ραδιοφωνικό σταθμό Radio Internationale που βρίσκεται στο κανάλι 105,8 FM εδώ στην περιοχή του Genk, αλλά μπορείτε επίσης να μας παρακολουθήσετε μέσα από την ιστοσελίδα www.radioin.be, και όταν φτάσετε στην ιστοσελίδα, στο δεξί σας χέρι υπάρχουν δύο εικόνες, μία που λέει Live Radio, η άλλη που λέει Live Video, και μπορείτε να κάνετε κλικ ένα από αυτές τις εικόνες να μας παρακολουθήσετε μέσα από τον υπολογιστή σας. Μπορείτε και πολύ εύκολα να κατεβάσετε τις εφαρμογές στο smartphone σας, είτε έχετε iPhone ή έχετε Android. Για το iPhone θα πάτε στο iStore, για το Android θα πάτε στο Google Play και θα κατεβάσετε την εφαρμογή Radio Internationale. Το Internationale γράφεται INTERNAZIONALE. Θα κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και θα είμαστε πάλι μαζί σας σύντομα. Βλέπω τη ματιά σου τόσο θλιβερή, νιώθω την καρδιά σου να είναι έρημο κελί. Γιατί δεν θέλεις το Σταυρό, γιατί δεν θέλεις το Χριστό, αυτός μονάχα στην ψυχή δίνει φτερά, αυτός χαρίζει ελευθεριά. Βλέπω τα όνειρά σου χάθηκαν μακριά και τα δάκρυά σου στέρεψαν κι αυτά. Γιατί δεν στρέφεις το Χριστό, γιατί δεν λες ευχαριστώ, αυτός μονάχα στην ψυχή δίνει φτερά, αυτός χαρίζει ελευθεριά. Πάλι μαζί σας, αγαπητοί ακροατές, στη ζωντανή μας την εκπομπή
το φως του κόσμου. Σας επενθυμίζω ότι η προσφορά της εκπομπής μας είναι μία δωρεάν καινή διαθήκη στη γλώσσα που ο ακροατής θα ήθελε να του τη στείλουμε. Θα είναι μεγάλη μας χαρά. Μπορείτε να στείλετε τα στοιχεία σας στο email μας ή στο κινητό μας που δώσαμε στην αρχή της εκπομπής και θα μας δώσει μεγάλη χαρά να σας στείλουμε αυτό το δώρο. Ένα Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού στη γλώσσα που ο ακροατής θέλει. Θα διαβάσουμε σήμερα το βράδυ με τη χάρη του Κυρίου μας από το κατά Μαθαίο το Ευαγγέλιο από το 4ο κεφάλαιο και από το 12 εδάφιο. Κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο τέταρτο κεφάλαιο και από το 12 εδάφιο θα διαβάσουμε με τη χάρη του Κυρίου μας. Άκουσας δε ο Ιησούς ότι ο Ιωάννης παραδόθη, αναχώρησε εις τη Γαλιλαία και άφησας τη Ναζαρέτ, ήρθε και κατόκισεν εις Καρπερναούμ την παραθαλάσσια, εν τα όρη Ζουβολούν και Ναφθαλήμ, για να πληρωθεί το ρίθεν δια Ισαΐου του προφήτη λέγοντος, γη Ζαβουλών και γη Ναφθαλήμ, κατά την οδόν της θαλάσσης, πέρα του Ιορδάνου, Γαλιλαία των εθνών, ο λαός ο καθήμενος εν σκοτή είδε φως μέγα, και στους καθήμενους εν τόπο και σκιά θανάτου φως ανέτειλεν εις αυτούς. Θα σταματήσουμε εδώ με τη χάρη του Κυρίου μας να δούμε αυτά τα εδάφια και αν μπορούμε να στήσουμε και να κτίσουμε αυτή την εικόνα μέσα στο μυαλό μας. Ο Ιησούς Χριστός έχει βαφτιστεί και αυτός εις τον Ιορδάνη από τον Ιωάννη τον Βαφτιστή, και παρά που ο Ιωάννης ο Βαφτιστής κήρυκτε ένα βάφτισμα μετάνοιας, ο Ιησούς Χριστός μας, καθώς ήταν ίδιος ο Θεός, αλλά ναι μεν επίσης και άνθρωπος, δεν βαφτίστηκε από τον Ιωάννη τον βαφτιστή στον Ιορδάνη για αυτό το λόγο. Γιατί ο Ιησούς Χριστός είναι και θα είναι ο μόνος αναμάρτητος. Θα είναι ο μόνος τέλειος άνθρωπος που περπάτησε εδώ στη γη. Πολλοί θέλουν να πούνε ότι μπόρεσε και περπάτησε μέσα σε αυτή τη τελειότητα γιατί ήταν Θεός. Και βεβαίως αυτό έχει μία αλήθεια. Αυτό που λένε έχει μία αλήθεια. Η αλήθεια ποια είναι? Ότι ήταν Θεός, ναι. Οπωσδήποτε ήταν Θεός. Αλλά επίσης ήταν και άνθρωπος. Δεν πάει να πει γιατί ήταν Θεός, δεν είχε ανάγκη να κοιμηθεί. Δεν πάει να πει γιατί ήταν Θεός, δεν είχε ανάγκη να φάει, να πιει,
να ξεκουραστεί, πράγματα που και εμείς κάνουμε μέσα στη ζωή μας, και όταν λέω εμείς, οι άνθρωποι. Είχε ανάγκη αυτά τα πράγματα ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, γιατί ήταν και άνθρωπος. Και αυτό είναι το φρόνημα που ο Παύλος δια Πνεύματος Αγίου γράφει στους χριστιανούς, γράφει στους ανθρώπους που θέλουν να ακολουθήσουν τον Χριστό, που θέλουν να μοιάσουν στον Χριστό. Μας περιγράφει και μας αποκαλύπτει το Πνεύμα το Άγιο τι ήταν αυτό το φρόνημα του Ιησού Χριστού. Και αν μας παρακολουθείτε πολλές φορές στην εκπομπή μας, αναφέρουμε αυτό το φρόνημα πολλές φορές, γιατί έχει πολύ σημασία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μεγάλη σημασία έχει το φρόνημα του Ιησού Χριστού. Το φρόνημα που εμείς έχουμε ανάγκη να μιμηθούμε. Και εδώ δούμε και πάλι με τη χάρη του Κυρίου μας απόψε, γιατί αξίζει και θα μας ωφελήσει πάνε να το ακούσουμε. Θα διαβάσω από προς Φιλιππισίους επιστολή, και από το Β κεφάλαιο και από το 5ο εδάφιο θα διαβάσω, και ο Λόγος του Θεού μας προτρέπει απόψε όλους μας και μας λέει το αυτό δε φρόνημα έστω εν ημίν, τον οποίον ήτο και εν τον Χριστό Ιησού, ως της εν μορφή Θεού υπάρχων δεν ενόμισεν αρπαγή το να είναι ίσια με το Θεόν, αλλά εαυτόν εκένωσε, λάβων δούλων μορφή, γενόμενος λέει όμοιος μετά τους ανθρώπους, και βρέθης κατά το σχήμα ως άνθρωπος, εταπείνωσε αυτόν, γινόμενος υπάκουος μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Δια τούτο και ο Θεός υπερύψωσεν αυτόν και χάρισεν εις αυτόν όνομα το υπερπάν όνομα, για να κλείνει εις το όνομα του Ιησού παν γόνι επουράνιον και επιγείων και καταχθονίων, και πάσα γλώσσα να ομολογήσει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος εις δόξα Θεού Πατρός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Το φρόνημα, λέει ο Παύλος, που είναι και σε μένα, λέει ο Παύλος, είναι το ίδιο φρόνημα που ήταν στον Ιησού Χριστό. Δεν έχω, λέει ο Παύλος, αποκτήσει κάποιο άλλο φρόνημα. Δεν έχω αποκτήσει το δικό μου το φρόνημα, αλλά μάλλον έχω αποκτήσει το φρόνημα του Ιησού Χριστού. Και να μπορεί ο άνθρωπος να αποκτήσει το φρόνημα του Ιησού Χριστού, θα θέλει πρώτα οπωσδήποτε να θέλει να το αποκτήσει. Και αν σήμερα θέλουμε να αποκτήσουμε το φρόνημα του Ιησού Χριστού, που η αλήθεια είναι ένας αγώνας, δεν θα γίνει από μια στιγμή στην άλλη,
Όπως όλα τα πράγματα μέσα στη ζωή μας δεν γίνονται από μια στιγμή στην άλλη. Ξεκινάει από μια ιδέα, μια θέληση και μετά αρχίζει ο άνθρωπος να προγραμματίζει, να σχεδιάζει πώς θα μπορεί να αποκτήσει αυτή τη θέληση. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και σήμερα μπορεί για πρώτη φορά, καθώς ακούμε αυτά τα λόγια, να θέλουμε και εμείς να αποκτήσουμε αυτό το φρόνημα του Ιησού Χριστού. Και αφού θέλουμε να αποκτήσουμε, μπορούμε να πάμε κατευθείαν στον ίδιο. Γιατί ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός. Και μπορούμε να του πούμε, Κύριε, θέλω να αποκτήσω το φρόνημα το δικό σου. Θέλω, Κύριε, να με διδάσκεις. Θέλω, Κύριε, καθώς ταπεινώνουμε και αδειάζω από τον εαυτό μου, να μου δίνεις χάρη, να συνεχίσω να αποκτήσω το φρόνημά σου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μην νομίζω ότι ο Παύλος που λέει το αυτό δε φρόνημα έστω εν ημίν, τον οποίον ήτο και το Χριστό Ιησού, μην νομίζω ότι το φρόνημα που είναι μέσα στον Παύλο αυτή την ώρα που γράφει ο Παύλος την επιστολή αυτή έγινε από μια στιγμή στην άλλη. Όχι. Έχουν περάσει χρόνια. Αλλά καθώς εμείς πιστεύουμε στον Χριστό, πιστεύουμε στο Ευαγγέλιο και κοιτάμε συνέχεια στον αρχηγό και τελειωτή της πίστεώς μας, τότε μπορώ να σας πω με βεβαιότητα θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε το φρόνημα του Ιησού Χριστού. Γιατί δεν είναι κάτι που θα κάνω εγώ και εσύ. Εμείς απλά θέλουμε. Εμείς απλά αδειάζουμε από τον εαυτό μας. Και έρχεται ο Ιησούς Χριστός δια Πνεύματος Αγίου και αρχίζει τι? Μας δίνει το φρόνημά Του. Καθώς μελετάμε τον Λόγο του Θεού, καθώς διαβάζεις το Ευαγγέλιο, αρχίζουμε και αποκτήσουμε και αναγνωρίζουμε τι θέλει ο Χριστός από μας. Και αρχίζουμε και σκεφτόμαστε σαν και Αυτόν. Και φρονούμε σαν τον Χριστό. Και οπωσδήποτε μέσα σε αυτόν τον αγώνα και στο περπάτημα που ξεκινάμε θα συναντήσουμε σημεία που είναι πάρα πολύ δύσκολα για τον άνθρωπο, όχι μόνο να τα δεκτεί, αλλά να τα πράξει. Πώς, Κύριε, θα μπορέσω να πράξω το Λόγο Σου? Πώς, Κύριε, θα μπορέσω να συγχωρέσω τον άνθρωπο που με έχει βλάψει? Είναι ερωτήματα, είναι πράγματα που συναντάμε μέσα στη πνευματική μας ζωή, στη πνευματική μας πορεία με τον Ιησού Χριστό, αλλά είναι ο ίδιος ο Χριστός που θα έρθει και έρχεται μέσα από το Λόγο Του και από το Πνεύμα Του το Άγιο και μας φανερώνει τι πρέπει να κάνουμε. Και παρά που μας το φανερώνει, πάλι σαν άνθρωποι θα πούμε τώρα, Κύριε, πώς θα το κάνω αυτό? Με ποια δύναμη? Και έρχεται ο Χριστός μετά και μας δίνει τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί και ο άνθρωπος του Θεού στην Παλιά Διαθήκη, ο Ζουρεβάβελ, που είχε θέσει τα θεμέλια για τον οίκο του Κυρίου μας, που ήταν ο ναός του Σολομώντας,
βρέθηκε και αυτός σε μια μεγάλη αδιέξοδο. Καθώς είχαν ξεκινήσει σαν άνθρωποι του Θεού να οικοδομήσουν και να βάλουν τα θεμέλια για να μπορεί να οικοδομηθεί ο οίκος του Θεού, γιατί χωρίς θεμέλια και θεμέλιο δεν μπορεί να οικοδομήσουμε τίποτα. Και γι' αυτό και ο Παύλος λέει, σαν σοφός αρχιτέκτονας, έθεσα θεμέλιο. Τι είναι το θεμέλιο? Τον Ιησού Χριστό, λέει. Ο Ιησούς Χριστός πρέπει να είναι το θεμέλιο μας μέσα στη ζωή μας, για να μπορούμε να οικοδομήσουμε απάνω σε ένα σταθερό θεμέλιο, ένα γερό θεμέλιο, ένα ασάλευτο θεμέλιο, να οικοδομήσουμε τη ζωή μας, να οικοδομήσουμε την οικογένεια μας, να οικοδομήσουμε τη δουλειά μας, τις εργασίες μας, να οικοδομήσουμε όλοι μαζί την Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Κάθε πόλη, κάθε χωριό έχει εκεί μια τοπική εκκλησία του Ιησού Χριστού και όλα τα μέλη καλούνται από τον Πνεύμα το Άγιο και από τον Ιησού Χριστό να οικοδομήσουνε. Να οικοδομήσουνε με αυτό το φρόνημα όμως. Όχι με το δικό τους το φρόνημα, όχι να οικοδομήσουν με τον τρόπο που αυτοί θέλουν, αλλά με τον τρόπο που θέλει ο Ιησούς Χριστός. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτό που συμβουλεύει ο Παύλος και το Πνεύμα το Άγιο, πώς και με το να οικοδομήσουμε, είναι να οικοδομήσουμε με χρυσό, με αργύριο και με πολύτιμους λίθους. Πράγματα που έχουν αξία. Και δεν θεωρούμε υλικά πράγματα που έχουν αξία. Χρησιμοποιεί το Ευαγγέλιο υλικά πράγματα, τα ονομάζει με το υλικό τους το όνομα, να καταλάβουμε τι θέλει να μας πει ο Λόγος του Θεού. Ότι το χρυσό, το αργύριο και οι πολύτιμοι λίθοι έχουν αξία. Άρα πρέπει να οικοδομήσω πράγματα και με τρόπο που έχουν αξία. Και πρέπει να οικοδομούμε με αγάπη. Η αγάπη είναι αυτό που έχει όλη την αξία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μην οικοδομείτε, λέει ο Παύλος, με ξύλα ή με άχυρο, που όταν έρθει η δοκιμασία και την παρομοιάζει με φωτιά, θα τα κάψει και δεν θα μείνει τίποτα. Και μάλλον λέει, εάν δεν της επικοδομεί επί το θεμέλιο τούτο που είναι ο Ιησούς Χριστός, με χρυσόν, αργύριον, λίθους τίμιους,
Υπάρχει όμως και τα άλλα που είπαμε, τα ξύλα, το χόρτον και το καλάμι. Έκαστο, λέει, το έργο θέλει φανερωθεί, διότι η μέρα θέλει φανερώσει αυτό, επειδή διαπυρός ανακαλύπτεται και το πυρ θέλει δοκιμάσει το έργο έκαστον οποίον είναι. Εάν το έργο τινός τον οποίον εποκοδόμησε μένει, θέλει λάβει μισθό. Εάν τι στο έργο τινός κατακαεί, θέλει ζημιωθεί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Το έργο θα ζημιωθεί. Δεν θέλουμε τίποτα να ζημιωθεί. Γιατί να ζημιωθεί? Αν δεν ξέραμε, αν κάποιος δεν μας το έλεγε, ναι μεν, οπωσδήποτε μέσα στην αγνιά μας, μέσα της έλλειψης γνώσης που έχουμε και είχαμε, οικοδομήσαμε με ξύλα, με άχυρο και με καλάμι. Και πράγματι ήρθε η δοκιμασία, ήρθε η φωτιά και το δοκίμασε και ζημιώθηκε. Αλλά τώρα γνωρίζουμε, τώρα ξέρουμε με τι πρέπει να οικοδομούμε. Και αυτό το πράγμα που έχει αξία τι είναι? Είναι ο Λόγος του Θεού. Πράττοντας το Λόγο του Θεού, ο Λόγος του Θεού, ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός έρχεται και μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος που ακούει το Λόγο και πράττει το Λόγο είναι ένας άνθρωπος που είναι φρόνιμος. Και αυτός ο φρόνιμος ο άνθρωπος οικοδομεί την οικία αυτού επί την πέτρα. Αυτή η πέτρα είναι το ίδιο το θεμέλιο που είπαμε πριν, που είναι ο Ιησούς Χριστός. Πας λοιπόν ώστις ακούει τους λόγους μου τούτους και κάμνει αυτούς, θέλω ομοιώσει αυτόν με άντρα φρόνιμον, ώστις οικοδόμησε την οικίαν αυτού επί την πέτρα, και κατέβη βροχή και ήρθεν οι ποταμοί και έπνευσαν οι άνεμοι και προσβάλανε επί την οικία εκείνη και δεν έπεσε. Μοιάζει πάρα πολύ με το ίδιο που διαβάσαμε εκεί που ο Παύλος μας γράφει δια Πνεύματος Αγίου. Βλέπουμε ότι το Πνεύμα το Άγιο είναι το ίδιο. Είναι το ένα και το αυτό. Ο Ιησούς Χριστός τα παρουσιάζει με αυτόν τον τρόπο και οπωσδήποτε καθώς ήρθε και κήρυξε το Ευαγγέλιο, ήθελε να διδάξει τους ανθρώπους ότι μη μείνετε μόνο στην ακρούαση, στην ακουή, αλλά έχετε ανάγκη τι? Το λόγο που ακούτε από μένα, γιατί τα λόγια τα δικιά μου, λέει, είναι ζωή. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο λόγος του Θεού είναι ζωή, είναι δύναμη. Να το πράξεις. Και αν είσαι αυτός που ακούς και πράκτης, θα είσαι εσύ φρόνιμος. Το αντίθετο από το φρόνιμο τι είναι? Αν θέλετε να το δείτε και αυτό και να το σημειώσετε και να το διαβάσετε όταν έχετε κι εσείς περισσότερο χρόνο, ή μπορείτε να το διαβάσουμε μαζί. Είναι στο κατά Μαθαίο το Ευαγγέλιο, είναι στο Ζ κεφάλαιο, στο 7 κεφάλαιο, και είχα διαβάσει το 24 και το 25. Τώρα θα διαβάσουμε το 26, γιατί είπε στα πρώτα αυτά τα δύο εδάφια, μας φανερώνει τον άνθρωπο το φρόνιμο που ακούει και πράττει. Τώρα στο 26 λέει, και πας ο ακούων τους λόγους μου τούτους και μη κάμνουν αυτούς,
θέλει ομοιωθεί με άντρα μωρό, ώστις οικοδόμησε την οικίαν αυτού επί την άμμο. Και βλέπετε εδώ πολύ ωραία πως ο Λόγος του Θεού, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού μας ξεκαθαρίζει τα πράγματα, ότι ο άνθρωπος έχει την ευθύνη. Δεν είναι αυτό που λένε πολλοί που θέλουν να δικαιολογηθούν ή θέλουν να δείξουν ότι αυτή είναι δίκη και ο Θεός είναι άδικος. Γιατί συμβαίνει αυτό στον τάδε? Γιατί συμβαίνει αυτό στους άλλους? Η αλήθεια είναι δεν ξέρουμε ακριβώς. Δεν είμαστε καρδιογνώστης. Αλλά ένα πράγμα μπορούμε απόψε να πούμε από τον εαυτό μας. Ο καθένας βεβαίως είναι ελεύθερος να κάνει αυτό που θέλει. Και δεν τους κρίνουμε, γιατί δεν είμαστε εδώ να κρίνουμε κανέναν εμιγέννητο. Ούτε μας κάλεσε ο Κύριος να κρίνουμε. Αυτό που μας καλεί ο Κύριος είναι να ζήσουμε μία ζωή αγία, καθαρή, και να ομολογήσουμε το όνομά Του, να ομολογήσουμε αυτά που ο Χριστός κάνει και έχει κάνει στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και να πούμε στους ανθρώπους ότι ο Θεός δεν θέλει το θάνατο του αμαρτωλού, όπως προσπαθούν άλλοι να διαφημίσουν και να βλαστημίσουν το όνομα του Θεού, το όνομα του Χριστού, και ότι πράγμα είναι άγιο, καθαρό. Θέλουν οι άνθρωποι να το μειώσουν. Δεν είναι έτσι όμως. Όλοι μας ακούμε σήμερα. Όλοι μας ακούνε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Το μετά έχει σημασία. Τι κάνω με αυτά τα πράγματα που ακούω? Τι κάνεις με αυτά τα πράγματα που ακούς? Αν ακούω μόνο, τότε και εγώ είμαι και φανερώνομαι ότι είμαι μωρός. Μπορώ να λέω ότι είμαι έξυπνος και να λέω ότι θέλω για τον εαυτό μου. Αλλά οι πράξεις μου είναι αυτό που φανερώνουν ποιος είμαι. Και αν είμαι εγώ αυτός που ακούει το Λόγο του Θεού μόνο και δεν έχω σκοπό να το πράξω, αλλά μόνο να το ακούω, μόνο να το μαθαίνω, μόνο να γίνω δάσκαλος για τους άλλους και εγώ ο ίδιος να είμαι τελείως αδόκιμος, δεν με ωφελεί. Γιατί είναι σαν αυτός ο άνθρωπος που είναι μωρός, που τι και αυτός οικοδόμησε σπίτι. Άρα το σπίτι του το οικοδόμησε απάνω στην άμμο. Εδώ αυτό μας λέει ο Λόγος του Θεού. Και πας ο ακούων τους λόγους μου τούτους και μη κάμνουν αυτούς, θέλει ομοιωθεί με άντρα μωρών, ώστις οκοδόμησε την οικίαν αυτού επί την άμμο, και κατέβη βροχή και ήρθαν οι ποταμοί και έπλεψαν οι άνεμοι και προσέβαλαν στην οικίαν εκείνη και έπεσε, και οι πτώσεις αυτής και ήτο οι πτώσεις αυτής μεγάλη. Δεν έπεσε απλά, έπεσε με έντονα. Ευχαριστούμε τον Θεό για τις αλήθειες του Ευαγγελίου. Θα κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα και θα είμαστε πάλι μαζί σας. Εάν ο άνθρωπος δεν γεννηθεί πνευματικά, δεν θα δει τη βασιλεία των ουρανών. Η αναγέννηση είναι βασική προϋπόθεση για την είσοδο του ανθρώπου στον παράδεισο.
Είναι δική σου η απόφαση να ζητήσεις από τον Θεό να σε αναγεννήσει και Αυτός μπορεί να το κάνει με το Λόγο Του και το Πνεύμα Του. Γιατί ο Ιησούς Χριστός λέει ότι η αναγέννηση γίνεται εξ ύδατος και πνεύματος. Χριστιανισμός.